Φίλες και φίλοι, ανακοινώνω τη συμμετοχή μου στις εκλογές για την περιφέρεια των Ιωνίων Νήσων ως υποψήφιος σύμβουλος με το συνδυασμό Ιόνια Δυνατά με υποψήφια περιφερειάρχη τη Ρόδη Κράτσα. Πήρα αυτή την απόφαση μετά από πολλή σκέψη. Στάθμισα τα δεδομένα και κυρίως το στοίχημα για το μέλλον. Τη Ρόδη Κράτσα τη γνωρίζω προσωπικά πολλά χρόνια. Ξέρω ότι έχει ανοιχτό μυαλό, έχει τη διάθεση, την εμπειρία και τη γνώση να υλοποιήσει ένα ευρωπαϊκού προτύπου σχεδιασμό που είναι αναγκαίος για την περιφέρειά μας. Η περιφέρεια των Ιωνίων Νήσων αποτελεί το σύνδεσμο με την κεντρική κυβέρνηση και καλείται στον προγραμματισμό της να εξειδικεύσει δράσεις και ενέργειες, παρεμβάσεις ικανές να συμβάλλουν ουσιαστικά στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των κατοίκων και της οικονομίας των νησιών. Οι προκλήσεις για τα Ιόνια μπορεί να είναι μεγάλες, αλλά μεγάλες είναι και οι προοπτικές και οι ευκαιρίες. Η γεωγραφική θέση, η γυτνίαση με την Ιταλία, οι κοινές πολιτισμικές καταβολές και το κοινό πλαίσιο περιφερειακής ανάπτυξης συνθέτουν το πρότυπο της περιφερειακής συνοχής των Ιωνίων Νήσων. Η επόμενη μέρα θα επιβάλλει ισχυρές πολιτικές και κοινωνικές συνενέσεις, συμπράξεις δημοσίων και ιδιωτικών φορέων για την υλοποίηση των αναγκαίων αναπτυξιακών έργων και παρεμβάσεων σε ολόκληρη την περιφέρεια του Ιωνίου Αρχιπελάγους. Μετά από 20 και πλέον χρόνια στο τιμόνι της Ομοσπονδίας, είμαι σε θέση να διακρίνω τη θετική και ουσιαστική επίδραση στην ποιότητα ζωής της Κέρκυρας και των νησιών του Ιωνίου που μπορεί να πετύχει μια περιφερειακή αρχή με προγραμματισμό και στόχους για την επόμενη δεκαετία. Με προοπτική αντίστοιχη αυτή των περιφερειακών και νησιωτικών συμπλεγμάτων των ευρωπαϊκών χωρών, το μοντέλο των οποίων πρέπει και να ακολουθήσουμε. Φίλες και φίλοι, σας καλώ να συμμετέχετε στην εκλογική διαδικασία του Οκτωβρίου και να επιλέξετε στελέχη αξιόλογα και ικανά, με διάθεση να συμβάλλουν στη διαμόρφωση ενός καλύτερου μέλλοντος με ελπίδα και προοπτική για όλους μας.